1-2, 1-2. Καλησπέρα παιδιά, Πλάγον The Dark εδώ, είμαι ο Μίτσος και σήμερα έχουμε έρθει σε ένα κτίριο που έχει μια ιστορία από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με τους Ναζί. Σε αυτό το κτίριο μένανε οι αντάρτες και το παιδί που μας έφερε εδώ ξέρει λίγο την ιστορία πάνω κάτω. Εδώ μένανε οι αντάρτες και κάποιος τέλος πάντων, τους πρόδωσε. Τους είπε ότι εκεί, ξέρω εγώ, κρύβονται σε εκείνο το κτίριο. Γι' αυτό εδώ εννοούσαν. Και ήρθανε οι Ναζί και τους εκτελέσανε σε αυτό το κτίριο. Πάνω από 15 άτομα. Το κτίριο είναι τριόροφο. Θα το δούμε κιόλας. Έχει μια βαριά ενέργεια. Δεν μπορώ να πω ότι δεν έχει. Αλλά θα το δούμε κιόλας. Εν τω μεταξύ, τώρα θα ακούγεται λίγο κουφό αυτό που θα πω. Όταν μπήκα και ήρθα μέχρι εδώ, νόμιζα ότι άκουγα ομιλίες πάνω. Λέω τώρα έχει γούσο, να είναι κάποιος. Ανέβηκα πάνω και δεν είχε τίποτα. Πάντως με το ρεύμα δεν έχει εδώ, παιδιά, να ξεκαθαρίσουμε τίποτα. Το EMF δεν βαράει καθόλου. Δεν έχει καμία ένδειξη. Όπα. Θα ανοίξουμε Spirit Box, να μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Τι έγινε τώρα? Τίποτα. Ας κλείσω και το φακό. Ας βάλουμε Spirit Box. Αν και δύσκολο. Αλλά ας βάλουμε, να δούμε τι γίνεται. Όπα, αρχίσαμε. Να είσαι σίγουρο. Να είσαι σίγουρος. Εν τω μεταξύ, παιδιά, για κάποιο λόγο, γιατί δεν σας είπα. Το πιθανότερο. Το πιθανότερο, ναι. Δεν είναι πιθανότερο. Ισχύει αυτό, το ξέρω πολύ καλά. Ότι είναι όντως. Εν τω μεταξύ, παιδιά, για να το ξεκαθαρίσω, βρισκόμαστε στην Αλβανία και συγκεκριμένα στον Περάτη. Και εγώ θα κάνω ερωτήσεις στα ελληνικά. Άμα μας απαντήσει, θα κάνω μετάφραση. Είναι μαζί. Αλλά βλέπω... Ναι, συμφώνησε. Τι γίνεται εδώ, εσύ? Έχω έρθει με σεβασμό στο χώρο σας. Ξέρω την ιστορία. Πάνω κάτω. Μου το είπε ο φίλος μου. Είναι πονεμένη ιστορία, το καταλαβαίνω. Έχω έρθει με σεβασμό στο χώρο σας. Δεν έχω έρθει να κάνω κάτι κακό. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου,
Μπορείτε να μου απαντήσετε από την εφαρμογή που κρατάω στο χέρι μου. Ή να ενεργοποιήσετε αυτό το μηχάνημα. Δεν έχω έρθει να κάνω κακό στο χώρο σας. Έχω έρθει με απόλυτο σεβασμό. Το βλέπετε, έτσι. Εάν θέλετε... Τι γίνεται, ρε παιδιά. Έχω έρθει με απόλυτο σεβασμό στο χώρο σας. Ξέρω ότι εδώ... Ναι. Ενεργοποίησε το μέχρι το τέρμα, μπορείς. Μπορείς να το ενεργοποιήσεις το EMF μέχρι το κόκκινο. Να το πας μέχρι το κόκκινο. Κάτσε να φύγω λίγο να μην απόσταση. Μπορείς να ενεργοποιήσεις το μηχάνημα που ακούμπησα εκεί πάνω. Να πας δίπλα και να το ενεργοποιήσεις. Εάν είσαι κάτι καλό. Καλό πνεύμα. Όχι. Εδώ ήταν η κρυψώνα σας, εδώ κρυβόσασταν. Περπατώ. Περπατώ. Μπορείς να πας δίπλα στο μηχάνημα που έχω ακουμπήσει εδώ και να το ενεργοποιήσεις μέχρι το κόκκινο, μέχρι τέρμα. Ενεργοποίησε το αν μπορείς. Παιδιά, πιστεύω ότι το πιάσε η κάμερα αυτό, έτσι. Γιατί ρωτάς? Γιατί ρωτάς? Καλά, εντάξει. Το περίμενα, αλλά... Έχω έρθει με απόλυτο σεβασμό στο χώρο σας. Ξέρω ότι εδώ έχει γίνει κάτι πολύ φρικτό. Και λυπάμαι πάρα πολύ για αυτό το πράγμα. Σας προδώσανε? Σας πρόδωσε κάποιος βασικά? Ενεργοποίησε το μέχρι το κόκκινο. Έλα ρε εσύ, εντάξει, είπαμε. Με το που το είπα. Αθώος. Αθώος. Ναι, το ξέρω ότι ήσασταν αθώοι. Το ξέρω πολύ καλά αυτό, το γνωρίζω. Το καταλαβαίνω. Σε παρακαλώ, με όλο το σεβασμό, μπορείς να ενεργοποιήσεις το μηχάνημα άλλη μία μέχρι το κόκκινο. Ενεργοποίησέ το μέχρι το κόκκινο άλλη μία. Εάν υπάρχει κάτι έτσι, στο χώρο εδώ. Εντάξει, παιδιά, τώρα ορίστε. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πώς γίνεται, εγώ δεν έχω καταλάβει κάτι. Μιλάω ελληνικά και με καταλαβαίνει. Να το. Παιδιά, δεν είμαι... Κοιτάξτε προσεκτικά. Κοιτάξτε προσεκτικά. Ναι, κοιτάω, το έχω δει, το έχω δει, το έχω δει. Ναι, το έχω δει, ευχαριστώ. Τι έγινε εσύ. Έχω έρθει με σεβασμό στο χώρο σας και θα φύγω με σεβασμό. Δεν θέλω να με βλάψετε. Για κανένα λόγο. Ό,τι και να είναι εδώ, ό,τι και να υπάρχει εδώ, δεν θέλω να με βλάψει τίποτα. Εάν θέλει να επικοινωνήσει μαζί μου, ωραία. Εάν δεν θέλει, κανένα πρόβλημα. Τα μαζεύω και φεύγω. Εντάξει, παιδιά.
Εδώ μιλάμε, έχει πολύ πράγμα. Okay. Λογικό είναι. Λυπάμαι για αυτό που έχει γίνει εδώ. Λυπάμαι πάρα πολύ, ειλικρινά. Είναι αυτό που θέλουμε. Είναι αυτό που θέλουμε. Τώρα, τι να πω. Σας προδώσαν, έτσι. Σωστά. Να το, απαντάει από εκεί. Εντάξει, παιδιά, εδώ είναι... Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν σταματάει το IMF με τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ενεργοποίησε το πάλι. Ενεργοποίησε το πάλι. Μέχρι τέρμα. Πήγαινε δίπλα, εάν θες, και ενεργοποίησε το. Τι ήταν αυτό τώρα. Κάτι κακό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Εν τω μεταξύ, κάτι βρήκα εδώ, νομίζω. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά. Περίεργα πράγματα. Και είναι πολύ creepy. Είναι πολύ creepy. Και είμαι και τελείως μόνος, έτσι. Ξέχασα να το αναφέρω αυτό. Ενεργοποίησέ το μέχρι τέρμα το IMF. Μπορείς να κάνεις ένα χτύπο. Θα σε αγγίξει. Όχι, δεν θέλω να με αγγίξει τίποτα. Δεν θέλω να με αγγίξει τίποτα. Δεν το επιτρέπω. Ούτε να με ακολουθήσει όταν θα φύγω. Σέβομαι το χώρο σας και θέλω να με σέβεστε και εσείς. Ωραία. Ωραία. Χάσατε τη ζωή σας εδώ. Ένα ναι ή ένα όχι. Ξαναρωτάω, χάσατε τη ζωή σας εδώ. Ένα ναι ή ένα όχι. Με άδικο τρόπο. Εγώ την ξέρω την ιστορία. Αλλά θέλω να την ακούσω από εσάς. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε, μπορείτε να μιλήσετε από την εφαρμογή που κρατάω στο χέρι. Καταστηματάρχης. Καταστηματάρχης. Ναι, όντως, υπάρχει ένα κατάστημα δίπλα. Πού κολλάει αυτό? Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω. Είπε καταστηματάρχης και δίπλα ακούω τα μπουκάλια που μαζεύει ο σερβιτόρος, γιατί δίπλα είχε ένα κατάστημα. Μια καφετέρια. Πού ξέρει τώρα η εφαρμογή τι έχει δίπλα και τι δεν έχει. Άντε, πες μου εσύ τώρα το τι γίνεται εδώ. Δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη. Άρα ψάχνετε δικαιοσύνη, έτσι. Βασικά ψάχνατε δικαιοσύνη. Το ξέρω. Το καταλάβω. Γιατί ήρθες? Ήρθα για να κάνω μερικές ερωτήσεις και θα φύγω. Δεν θα σας ενοχλήσω. Ψάχνετε για εμένα. Ψάχνω για εσένα. Δεν ψάχνω για εσένα ακριβώς. Μία έρευνα ήρθα να κάνω και θα φύγω.
Μου επιτρέπετε? Πάμε λίγο στον πάνω όροφο, γιατί πήρα και τη τσάντα μαζί. Ποτέ δεν ξέρεις, μην μας τη βουτήξουνε. Παρακαλώ, επιστρέψτε. Λοιπόν, πάμε μία πάνω. Ξαναρχόμαστε. Λοιπόν, παιδιά. Τι γίνεται εδώ, ρε. Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε λίγο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Χαμός γίνεται. Ωραία, θα μπούμε εδώ, θα κάνουμε εδώ έρευνα. Ένα λεπτάκι. Θα μπούμε στο δωμάτιο μέσα. Γιατί έχει πολλή ενέργεια ο χώρος. Χαμός γίνεται. Μόνο μη μας πάρουν χαμπάρι. Φύγαμε. Λοιπόν, παιδιά, θα μπούμε στο δωμάτιο. Γιατί δεν θέλω να πάρουν χαμπάρι. Μην έχουμε τρεξίματα τώρα, βραδιάτικα. Δεν νομίζουμε τίποτα άλλο. Άντε μετά να τους εξηγήσεις τι και πώς. Εδώ ήταν η ξυλόσομπα. Φαίνεται. Αφήνω το EMF εδώ. Τι ήταν αυτό? Εσύ. Λες και κάτι με κούμπησε εδώ. Κάτι παγωμένο, κάτι κρύο. Λέω κι εγώ, στάζει τίποτα, νερό. Δεν στάζει τίποτα. Ένιωσα κάτι παγωμένο εδώ, κάτι σαν να κυλούσε. Τέλος πάντων. Μπορεί να είναι και η ιδέα μου. Τι άλλο να πω. Η ιδέα μου. Αυτό που έχει γίνει εδώ, μόνο η ιδέα μου δεν είναι. Όχι, κάτι άκουσα. Ακούω πολλά γύρω-γύρω, αλλά... Μπορείς να ενεργοποιήσεις... Ναι, είπε ρε φίλε, κατευθείαν. Του το είπε στα ελληνικά, ναι. Ωραία. Αφού μπορείς να το ενεργοποιήσεις, πήγαινε το και ενεργοποίησέ το. Το μηχάνημα που ακούμπησα εκεί, εκεί που ήταν η ξυλόσομπα, τέλος πάντων. Που ζεσθενόσασταν εδώ το χειμώνα. Έτσι δεν είναι? Ήτανε σαλόνι εδώ, αράζατε. Δεν άκουσα. Ναι, παιδιά. Παιδιά, είπε ναι. Ξεκάθαρο. Δεν ξέρω αν... Είπε ναι, ξεκάθαρο. Τι απαντήσεις είναι εδώ, φίλε. Μπορείς να πας, σε παρακαλώ, να πας εδώ, σε αυτό το μηχάνημα και να το ενεργοποιήσεις, εάν υπάρχει κάτι σε αυτό το χώρο, σε αυτό το σαλόνι. Ξέρω ότι εδώ αράζατε, περνάγατε την ώρα σας.
Περνάγατε ωραία εδώ. Μέχρι που έγινε το κακό. Ενεργοποίησέ το. Κρύβεται. Κρύβεται. Γιατί κρύβεται? Κρυβόσασταν εδώ, έτσι. Το ξέρω αυτό. Το ξέρω ότι κρυβόσασταν εδώ. Αλλά τώρα δεν χρειάζεται να κρύβεστε. Μπορείς να μου πεις ένα όνομα? Εγώ κινδυνεύω που είμαι εδώ. Όπα. Εγώ κινδυνεύω που είμαι εδώ. Που έχω έρθει εδώ. Ανήσυχος. Ναι, είμαι λίγο ανήσυχος. Όντως. Ισχύει αυτό. Είμαι λίγο ανήσυχος. Δεν μπορώ να το κρύψω. Στρίγλα. Ω, στρίγλα. Μήπως ήταν η γυναίκα αυτή που σας πρόδωσε, που είπε στους Ναζί το που βρισκόσασταν. Μήπως ήταν η γυναίκα ή γυναίκα ήτανε? Δεν ξέρω αν φαίνεται το EMF εκεί. Καλά. Καλά. Άρα φαίνεται. Για να λέει καλά, φαίνεται. Οκ. Μπορείς να κάνεις έναν ήχο. Έχεις αυτή τη δυνατότητα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Μάλιστα. Ναι, ενεργοποίησε το, ενεργοποίησε το. Ενεργοποίησε το, πήγαινε εκεί, ενεργοποίησε το. Το ξέρω ότι δεν είμαι μόνος μου εδώ. Εδώ αράζατε, κουβεντιάζατε, το χειμώνα, το καλοκαίρι. Σωστά. Μάλιστα. Ναι, πήγαινε εκεί, πήγαινε δίπλα εκεί εκεί που ήταν η σόμπα, η ξυλόσόμπα. Πήγαινε. Πήγαινε δίπλα, ενεργοποίησε το πάλι. Μέχρι το τέρμα μπορείς. Εν τω μεταξύ κάτω έχει πιο πολύ δραστηριότητα από ότι εδώ. Όχι ότι και εδώ δεν έχει, αλλά κάτω έχει πιο πολύ. Ποιος είναι? Εγώ είμαι. Ποιος θες να είναι? Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά? Έχει κι άλλο πάνω. Για κανένα λόγο. Για κανένα λόγο. Πρέπει να φέρουμε την κάμερα εδώ τώρα. Παιδιά, πρέπει να φέρουμε την κάμερα εδώ. Ναι. Έχει κάτι βιβλία από το Χότζα.
Πρέπει να φέρουμε την κάμερα εδώ να τα δείξουμε πριν μας κλείσει. Και εδώ βλέπω ένα ραδιόφωνο από τα αρχαία χρόνια. Από τα παλιά χρόνια. Έχει κι άλλο. Είναι πολύ επικίνδυνο εδώ. Ωραία. Πρέπει να φέρουμε την κάμερα εδώ να τα δείξουμε κι αυτά. Αλλά έχει κι άλλο πάνω. Πάω κι άλλο πάνω. Τι να κάνω τώρα. Πολύ επικίνδυνο. Καλά, κατεβαίνω. Επειδή έχει. Δεν το ξέρω, έχει. Ένα λεπτάκι. Να τα δείξουμε και αυτά. Λοιπόν, παιδιά, κλείνω λίγο και ξανανοίγουμε. Πάμε στον επόμενο όροφο. Γιατί έχει κάτι βιβλία, παλιά βιβλία ενδιαφέροντα. Από το Χότζα. Από το δικτάκτορα. Πάμε να τα δούμε και αυτά. Πριν κλείσουμε. Φύγαμε. Ωραία, παιδιά, φτάσαμε. Τι είναι αυτό, ρε. Εν τω μεταξύ ακούω διάφορα. Αλλά δεν μπορώ να δώσω βάση. Τι έχουνε κάνει εδώ, ρε. Πού να το έχουν πίσω τώρα. Εάν θέλετε, μπορείτε να ακουμπήσετε το EMF εδώ και να το ενεργοποιήσετε. Τώρα θα σας δείξω λίγο, παιδιά, τα βιβλία που είδα πριν. Ένα λεπτάκι. Αυτά εδώ τα βιβλία. Κοιτάξτε λίγο πόσο παλιά είναι. Και γράφει το όνομα του Χότζα. Έχει κι άλλα εκεί. Δεν μπορώ να σας δείξω πολλά γιατί δεν θέλω να με πάρουν χαμπάρι. Και έχουμε ενισχύσεις μετά. Ας κάνουμε και εδώ μια συνεδρία και μετά να κλείσουμε. Ωραία. Τι ήταν αυτό. Ακούω βήματα. Παιδιά, ακούω βήματα, κάνω πλάκα. Άκουσα κάποια βήματα. Τι ήταν αυτό. Παραφυσικό. Απάντησέ μου, άκουσα κάποια βήματα. Δεν ξέρω τι ήταν. Περίεργα. Αυτά τα βιβλία που είδα, τα διαβάζατε εσείς όταν ήσασταν εδώ, δικά σας ήτανε.
Εν τω μεταξύ, επειδή έξω έχει κόσμο και γύρω-γύρω έχει σπίτια, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Δεν μπορώ να βγάλω ένα ξεκάθαρο συμπέρασμα ότι ναι, όντως, ξέρω εγώ, ακούστηκε εδώ. Και εγώ είμαι μπερδεμένος. Σε αυτό το κτίριο, εγώ αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μόνος μου ή υπάρχει κάτι άλλο που εγώ δεν μπορώ να βλέπω και να ακούω? Μπορείς να μου απαντήσεις από την εφαρμογή εδώ που κρατάω, θα σε ακούσω. Αν μου απαντήσεις από την εφαρμογή, θα σε ακούσω. Ή να ενεργοποιήσεις το EMF που ακούμπησα εδώ, πάνω στο παράθυρο, αυτό το πράγμα. Αλλά κάτω γινόταν χαμός, έτσι, δεν το συζητάμε. Εγώ λέω να ξαναπάμε άλλη μία κάτω, εκεί που έδινε δυνατές απαντήσεις, και να κλείσουμε εκεί. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου. Πουμ! Και είναι και επικίνδυνο, έτσι. Τέρμα επικίνδυνο. Ωραία. Ήρθαμε πάλι εδώ, στο γήπεδο αυτό. Κοιτάξτε λίγο εδώ τι γίνεται. Έλα, μου το. Κάνω πολύ φασαρία. Ας κάνουμε και μια συνεδρία εδώ. Ενεργοποίησε εδώ το EMF εδώ, αν υπάρχει κάτι σε αυτό το δωμάτιο. Η απάντησέ μου από την εφαρμογή. Μπορείς να το κάνεις. Εδώ ήταν το κτίριο που κρυβόσασταν από τους Ναζί. Εάν ισχύει αυτό, πήγαινε δίπλα στο μηχάνημα αυτό και ενεργοποίησε το μέχρι το κόκκινο. Πήγαινε εδώ δίπλα και ενεργοποίησε το. Η απάντησέ μου από την εφαρμογή εδώ. Ενεργοποίησε το. Παιδιά, το βλέπετε. Ορίστε. Το βλέπετε πολύ καθαρά. Πιστεύω. Κάτσε να το δω κι εγώ, γιατί δεν γίνονται αυτά. Εγώ είπα ότι εδώ έχει πολλή ενέργεια. Να το.
Εντάξει, τότε τι άλλο να πω. Μάλιστα, ευχαριστώ για τις απαντήσεις. Πιστεύω ότι έχετε καταλάβει ότι έχω έρθει με σεβασμό στο χώρο σας και δεν έχω έρθει με κακό σκοπό ή να κάνω κάτι κακό. Εάν θέλετε, γιατί δεν ξέρω κιόλας τι γίνεται εδώ. Παιδιά, στορκίζομαι. Παιδιά, δεν κάνω πλάκα. Κουνήθηκε το παράθυρο εδώ. Όχι εκείνο, αυτό εδώ. Και δεν έχει αέρα καθόλου, παιδιά, κάνει ζέστη. Πιστέψτε με. Έχω υδρώσει, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Δεν έχει αέρα καθόλου. Εσύ κούνησες το παράθυρο. Παιδιά, δεν κάνω πλάκα. Τώρα δεν ήταν ιδέα μου. Να το κουνήσω μία εδώ να ακούσω τον ήχο, το χαρακτηριστικό. Αυτό εδώ κουνήθηκε. Και δεν φυσάει, ρε παιδί μου. Τι γίνεται. Παππούς. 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 Έχει ζήσει κάποιος παππούς εδώ? Ή μήπως το παράθυρο το κούνησε κάποιος παππούς? Εάν το παράθυρο το κούνησε παππούς, όπως είπες, ενεργοποίησέ το μέχρι το κόκκινο, να καταλάβω ότι όντως ισχύει. Ενεργοποίησέ το. Κάτσε να φύγω κι εγώ, μην είμαι δίπλα. Είμαι από μακριά. Παρακαλώ, σταματήστε. Ωραία, θα σταματήσω, θα φύγω. Όπως καταλάβατε, παιδιά. Μουσείο. Όπως καταλάβατε, παιδιά, πήραμε δυνατές απαντήσεις. Μισό λεπτάκι. Κάτσε να φαινόμαστε κιόλας. Όπως καταλάβατε, παιδιά, πήραμε δυνατές απαντήσεις, πάρα πολύ δυνατές και συγκεκριμένες. Τώρα, δεν νομίζω να υπάρχει λόγος να κάτσω άλλο. Μας είπε κιόλας, παρακαλώ σταματήστε. Πρέπει να σεβόμαστε κάποια πράγματα. Δεν νομίζω να ξαναέρθω εδώ, γιατί δεν είναι και εύκολο. Πάντως, ενδιαφέρον κτίριο, πολύ ενδιαφέρον. Αλλά έχει πονεμένη ιστορία. Όπως όλοι ξέρετε, με τους Ναζί και με το Δεύτερο Παγκόσμιο έχουν γίνει φρικτά πράγματα. Δυστυχώς. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μακάρι να το κατέγραψε και κάμερα, γιατί δεν έχω και μπαταρία πολύ, δεν ξέρω τι γίνεται. Μάλιστα, ναι, ενεργοποίησε το μέχρι το τέρμα να φύγω. Λοιπόν, παιδιά, όπως καταλάβατε, οι απαντήσεις είναι συγκεκριμένες και πολύ δυνατές απαντήσεις. Δηλαδή, δεν λέει ό,τι να είναι. Τελικά, είναι αλήθεια αυτό. Ισχύουν όλα αυτά. Έχουν βάλει και ταμπέλα απ' έξω, θα το δείτε στο βίντεο. Αλλά θέλει μετάφραση, γιατί είναι στα αλβανικά. Έχουν βάλει και ταμπέλα. Το τι ήταν εδώ και τι γινότανε. Δεν υπάρχει λόγος να κάτσω άλλο. Εγώ πήρα τις απαντήσεις. Είμαι καλυμμένος. Για τα βήματα δεν ξέρω τι ήτανε, αλλά για το παράθυρο εδώ είμαι σίγουρος. Για τα βήματα δεν μπορώ να πω. Δεν είμαι σίγουρος δηλαδή για τα βήματα που άκουσα. Πάντως για το παράθυρο εδώ που κουνήθηκε είμαι πολύ σίγουρος. Γιατί δεν είναι κανένας εδώ και δεν έχει πρόσβαση εδώ. Και εγώ μπήκα... Άστο το πώς μπήκα εγώ τώρα. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα βγούμε τώρα από εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν... Συγκινητικός. Ναι, είμαι συγκινητικός.
Αυτό ήταν το επεισόδιο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη στήριξη. Και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο επεισόδιο. Plug on the Dark, The Original Paranormal. Πάντα αλήθειες. Να φύγουμε γιατί δεν έχουμε και μπαταρία. Όλα κουμπλέ. Τι έγινε, ακόμα δεν πλησίασα. Τι να πω, τέλος πάντων. Στοιχειώδης. Στοιχειώδης, ναι, ναι. Αυτά που έχουν γίνει εδώ, λογικό είναι. Δεν μου φαίνεται και περίεργο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους, παιδιά. Και θα τα πούμε στο επόμενο, όπως είπαμε. Ευχαριστώ, γεια σας. Πουμ. Nasıl